Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε σπιτικό σιρόπι για τον βήχα. Θα χρειαστούμε 200 ml νερό. Θα ρίξουμε το νερό μέσα σε μια κατσαρόλα και θα ανάψουμε το μάτι. Θα ρίξουμε μέσα ένα λεμόνι κομμένο σε φετούλες με τη φλούδα του. Θα προσθέσουμε μία κουταλιά της σούπας λιναρόσπορο. Μία κουταλιά της σούπας μέντα. Μία κουταλιά της σούπας φασκόμηλο. Αν χρειαστεί τα κόβουμε λίγο σε μικρότερα κομμάτια. Και μία κουταλιά της σούπας θυμάρι. Θα ανακατέψουμε. Θα αφήσουμε το μείγμα να βράσει για περίπου 5 λεπτά. Θα προσθέσω μέσα ένα κουταλάκι του γλυκού ginger. Και θα ανακατέψω. Την ώρα που ανακατεύω θα πατάω λίγο τα λεμόνια για να βγάλουν καλά το ζουμάκι τους. Οπότε πατάω καλά τα λεμόνια να βγάλουν το ζουμάκι τους και ανακατεύω. Έχω κλείσει το μάτι της κουζίνας και αφήνω το μείγμα για περίπου 1 ώρα να σταθεί. Μετά από 1 ώρα θα σουρώσουμε το μείγμα αυτό. Μετά από 1 ώρα στραγγίζουμε το σιρόπι μας. Πατάμε να βγει καλά το ζουμάκι. Τώρα που θα προσθέσουμε μέσα στο σιροπάκι μας μέλι. Θα προσθέσουμε 2 κουταλιές της σούπας γεμάτες. Θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά. Το σιρόπι είναι ακόμα ζεστό, οπότε λιώνει γρήγορα το μέλι. Το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Και είναι και πεντανόστιμο. Θα αδειάσουμε το σιρόπι μέσα σε ένα γυάλινο βάζο ή μπουκάλι. Οι αναλογίες που σας έδωσα βγάζουν περίπου 250 ml σιρόπι. Αυτό μπορείτε να το διατηρήσετε μέσα στο ψυγείο για περίπου 1 μήνα. Θα καταναλώνετε πρωί, μεσημέρι, βράδυ από ένα κουταλάκι της σούπας. Είναι κατάλληλο και για μικρά παιδιά.